Το περιεχόμενο κλέβεται ό,τι και να γίνει, να το ξέρετε αυτό. Δηλαδή, να μην γελιόμαστε. Υπάρχουν τεχνικοί τρόποι να μην μπορεί να κλαπεί το περιεχόμενο. Υπάρχουν τεχνικοί τρόποι, αλλά και πάλι να πούμε. Μπορεί να εφεύρουμε ένα καταπληκτικό τεχνικό τρόπο τώρα, ο οποίος θα μας βοηθήσει για να μην κλαπεί το περιεχόμενό μας. Σε δύο εβδομάδες, τρεις εβδομάδες μέσα, πάλι θα σπάσει η διαδικασία και πάλι θα μας το πάρουν το περιεχόμενο. Μήπως τυχόν κάλυψη του νομοθετικού κενού από τις επιμερείς χώρες ή σε ευρωπαϊκό επίπεδο θα σας έλυνε τα χέρια? Ναι, έχει γίνει ήδη αυτό. Έχει γίνει ήδη. Υπάρχουν οργανισμοί και εμείς και μας βοηθάνε ουσιαστικά, μάλλον μας ζητάνε, και αυτό είναι μια επιτυχία του OPA, να συζητήσουμε με πιο παραδοσιακούς οργανισμούς, εκδοτικούς οργανισμούς της Ευρώπης, και να πάμε να μιλήσουμε μαζί τους και να δούμε, να λύσουμε μαζί το πρόβλημα, ας το πούμε έτσι. Υπάρχουν άλλες χώρες που είναι πιο μπροστά από εμάς. Υπάρχει μια μεγάλη κίνηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση για το θέμα του copyright και όλα αυτά. Αλλά και πάλι να σας πω ότι δεν είναι εύκολο. Έτσι, δεν είναι εύκολο. Μιλάμε ότι το μέσο είναι δύσκολο για να προφυλαχτείς. Έτσι, κοιτάξτε τη διαφορά και μάλλον να πω το εξής, ότι το μέσο μέχρι πρότινος, αν ξεχάσουμε το χαρτί, την έντυπη έκδοση, λέγαμε το ίντερνετ, έτσι, το web, ένα website. Έτσι. Τώρα έχουμε το website, έχουμε εκατοντάδες τύπους κινητών τηλεφώνων, smartphones, που από εκεί μπορεί να διαβάσει πάλι το περιεχόμενο, έχεις το iPad και έχεις και τώρα τις Android, τις ταμπλέτες. Άρα μιλάμε διαφορετικούς μηχανισμούς από όπου μπορεί κάποιος να πάρει περιεχόμενο. Έτσι. Είναι λοιπόν, δεν είναι τόσο εύκολο να ας το πω έτσι, να μανουβραριστεί αυτό το πράγμα. Έτσι. Και να σας πω την αλήθεια, το copyright είναι το ένα πρόβλημα. Υπάρχουν, επειδή ο χρόνος είναι λίγος, δηλαδή όλα αυτά γίνονται ξαφνικά, έτσι, φανταστείτε ότι μέσα σε δύο χρόνια έχει αλλάξει όλη η στρατηγική και όλοι που προσπαθούμε να μπούμε στις ταμπλέτες και τι θα κάνουμε με τις ταμπλέτες. Τώρα υπάρχει όλη η ιστορία με τις συνδρομητικές υπηρεσίες, πώς επειδή προσπαθούμε να έχουμε άλλα έσοδα εκτός από τα διαφημιστικά έσοδα, να πάμε και στα συνδρομητικά έσοδα, έτσι, προσπαθούμε και εκεί να μπούμε. Δηλαδή είναι ένα πράγμα που γίνεται με μεγάλη ταχύτητα και ουσιαστικά πρέπει να το προλάβεις. Έτσι και να σας πω το δυσκολότερο από όλα, όχι μόνο το προλάβεις, να παραμείνεις ισχυρός, δυνατός, καινοτόμος και ουσιαστικά να βελτιωθείς και να γίνεις ακόμη καλύτερος από αυτό που σε ξέρουν ήδη τώρα στον οργανισμό Λαμπράκη εδώ και πόσα είναι, 90 χρόνια τώρα. Έτσι. Αυτό είναι challenging, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βέβαια, μπορώ να σας πω ότι στον οργανισμό Λαμπράκη η διοίκηση βοηθάει σε αυτό. Δηλαδή, το βλέπουμε μέρα με τη μέρα. Δηλαδή, μπορούμε να κάνουμε νέα πράγματα και μπορούμε να προχωρήσουμε σε νέα πράγματα, μπορούμε να προτείνουμε νέα πράγματα. Έτσι, αυτό μας βοηθάει. Είναι μεγάλος οργανισμός, μεγάλη εμπειρία και μπορούμε να προχωρήσουμε. Από εκεί και πέρα, οι δυσκολίες είναι γεγονός.